Τι θέλετε να βρείτε? Το πρόγραμμα ραδιοφώνου του Sky για το Σάββατο πέρασε. Θα σου το πω εγώ, σημειώνετε? Ωραία, πείτε. Οι πρώτες 2 ώρες γλώσσα. Από τι ώρα ξεκινά αυτό? 8 με 10. 8 με 10, ωραία. Διάλειμμα μετά στις 10. Είναι το μεγάλο, το τέταρτο που έχουμε. Μετά είναι εμείς και ο κόσμος. Εμείς και ο κόσμος, ναι. Τι ώρα? Είναι 11 και 4, μετά, μόλις μπαίνουμε από το μεγάλο διάλειμμα, με 12. Παρά 5, γιατί είναι το μικρό το 5 Μετά? Μετά θρησκευτικά. Θρησκευτικά. Ναι. Ο πατήρ Νεκτάριος Μουλατσιώτης. Πατήρ Νεκτάριος. Μουλατσιώτης, ο Παπαροκάς, you know. Ναι. Και μετά το τελευταίο, γιατί είναι εξάωρο το Σάββατο, έχουμε εξάωρο, έχει γυμναστική. Και το παρουσιάζει? Ο Ιωάννης Μελισσανίδης. Δεν έχει καθόλου ενημέρωση. Δεν έχει καθόλου ενημέρωση το Σαββατοκύριακο. Λέτε για αυτό το Σάββατο που πέρασε? Ναι. Γιατί το προηγούμενο είχαμε πάει εκδρομή. Με κοροϊδεύετε. Στον Οροπό. Στον Οροπό. Ναι, και τραγουδάγαμε όλοι και σύλλα βασανισμένε στο πούλμαν. Μην ξεχνά τον Οροπό. Δεν έβαλα μαθηματικά. Ξέχασα. Και κάνουμε τα κλάσματα αυτόν τον καιρό.